Βρισκόμαστε στο VIP σαλόνι του Super Ferry της Golden Star Ferries και έχουμε την τιμή να μιλήσουμε με τον Καπτα Θανάση Χαλά, πλοίαρχο του πλοίου. Καπτα Θανάση. Καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε στο Super Ferry. Ευχαριστούμε πολύ. Πόσο καιρό βρίσκεσαι εδώ? Εγώ είχα έρθει για πρώτη φορά να κάνω μία άδεια του καπτατάσου του Τρέσου το 2016 για 1,5 μήνα, να πάει και αυτός να πάρει τα refresh και να νεώσει κάποια πιστοποιητικά που του είχαν λήξει. Και από τον Μάρτη του 2018, δηλαδή εδώ και 1,5 χρόνο, είμαι συνέχεια εδώ στο Super Ferry. Για το λόγο ότι η πρώτη πλοιαρχία ήταν στο Super Ferry 2 και τώρα βρίσκεσαι στο Super Ferry, και εγώ θα σε ρωτήσω αν προτιμάς το θρυλικό βελγικό σκαρί ή το νέο πολλά υποσχόμενο γιαπωνέζικο Super Ferry. Δεν έχω προτιμήσεις, και τα δύο βαπόρια για μένα είναι το ίδιο. Τα βλέπω σαν το σπίτι μου. Σε οποιοδήποτε βαπόρι. Δηλαδή το βλέπεις, τα βλέπω και τα δύο βαπόρια το ίδιο. Απλώς από το Super Ferry 2 ξεκίνησα και σαν δόκιμος και σαν ύπαρχος και εκεί έκανα και την πρώτη μου πλοιαρχία. Και εδώ βέβαια συνεχίζω. Δεν υπάρχουν διαφορές για μένα ανάμεσα στα δύο βαπόρια. Και τα δύο βαπόρια τα έχω το ίδιο. Διαφορά για μας τους επιβάτες σε αυτό το πλοίο είναι ότι είναι καινούριο, έχει υπηρεσίες κρουαζιερόπλοιου, δηλαδή είναι αρκετά πολύ για την ακτοπλοεία και ο κάθε επιβάτης, πιστεύω όπως και εγώ, χαιρόμαστε να ταξιδεύουμε με αυτό. Θέλεις να μας μιλήσεις για τις εντυπώσεις σου αλλά και για τις δυνατότητες που έχει αυτό το πλοίο? Ακουστώ πως έχετε δει και εσείς, όλο το πλοίο, όλα τα σαλόνια είναι μια πρώτη θέση. Δεν είναι ότι εδώ είμαστε στη VIP και έχει κάποια μεγάλη διαφορά από το υπόλοιπο πλοίο, από τα υπόλοιπα σημεία του βαποριού. Όλο το ξενοδοχειακό είναι σχεδόν μια πρώτη θέση. Από την ώρα που μπαίνουμε μέσα από την είσοδο μέχρι εδώ που είμαστε πάνω στο ψηλότερο σημείο που είναι, ας το πούμε, VIP. Εντάξει, το έχουμε βγάλει εμείς. Αυτό το πλοίο είναι λόγω του ότι έχει φτιαχτεί αποκλειστικά, δηλαδή ήταν σε κάθε του σχέδιο, σε κάθε λεπτομέρεια έχουν επιμεληθεί οι ίδιοι οι εφοπλιστές, τα ίδια αφεντικά, οι ίδιοι Στεφάνου. Δύσκολα θα βρεις ατέλειες, δύσκολα θα βρεις κάτι να πεις για οτιδήποτε, για οποιοδήποτε μέρος. Πάνω στο πλοίο, γιατί έχει γίνει με αγάπη και το έχουν κάνει οι ίδιοι, ήταν οι ίδιοι από πάνω. Όπως επίσης και όλοι αυτοί που εργάστηκαν στη μετασκευή του πλοίου το 2016, το κάνανε με μεράκι όπως ο Καπτακώστας και όλοι όσοι δουλέψαν σε αυτό το βαπόρι. Και βέβαια και εμείς με τη σειρά μας το προσέχουμε, του κάνουμε όλες τις συντηρήσεις και όλα τα απαραίτητα για να το κρατήσουμε έτσι όμορφο όπως είναι, όπως λέτε και εσείς, ένα στολίδι. Πόσα μέτρα είναι και τι πλάτος έχει? Είναι 122 μέτρα, 20 μέτρα πλάτος. Βύθισμα? Έχει βύθισμα, είναι περισσότερο από το άλλο, έχει ένα μέτρο παραπάνω. Έχει πάει, το άλλο είναι στα 4,70, το Super Ferry αυτό είναι στα 5,5 μέτρα. 5,30, 5,5 αναλόγως στη φόρτωση κτλ. Ναι, έχει μεγαλύτερα έξαλα το πλοίο αυτό. Είναι πιο βαρύ, ας το πούμε, από το Super Ferry 2. Ναι. Αλλά και αυτό είναι ένα αξιόπλοιο σκάφος, όπως το βλέπετε. Ναι. Όπως οι αδελφοί Στεφάνου έχουν επενδύσει πάρα πολλά χρήματα για να χαιρόμαστε τέτοια καλά καράβια στην ακτοπλοεία, ομοίως και άλλες εταιρείες έχουν φτιάξει πολύ καλά και νέα πλοία. Τα πλοία, δηλαδή, τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, έχουν αναβαθμιστεί σημαντικά στην ακτοπλοεία, που δεν συνέβαινε αυτό σε αυτό το βαθμό παλαιότερα. Όμως, τα λιμάνια και οι υποδομές έχουν μείνει πίσω, δηλαδή δεν ακολούθησαν αυτή την αναβάθμιση. Πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει αυτό? Είναι λύση τα λιμάνια να δοθούν σε ιδιωτικές εταιρείες να τα ελέγχουν, προκειμένου να γίνουν οι υποδομές που θα έπρεπε να γίνουν? Να θυμίσω ότι παλαιότερα ο Περικλής Παναγόπουλος είχε
είχε μεριμνήσει να φτιάξει έναν επιβατικό σταθμό στην Πάτρα, πράγμα που δεν δέχτηκε τότε η πολιτεία επειδή ήταν ιδιωτική πρωτοβουλία. Ναι, κακά τα ψέματα. Εάν δεν δοθούν σε ιδιώτες έργα, όπως λιμάνια ή και οποιοδήποτε έργο, πιστεύω εγώ, δεν πρόκειται να γίνει και σε σύντομο χρονικό διάστημα και σαν ποιότητα. Αλλά αυτό που πρώτα μας καίει είναι το χρονικό διάστημα, δηλαδή το πόσο θα διαρκήσει το έργο. Όπως βλέπετε σε τι, το λιμάνι έμεινε έτσι. Το έχουν αφήσει, δηλαδή αυτό που κάνανε την προέκταση, την προβλήτα αυτή, την έχουν αφήσει στη μέση και δεν έχει γίνει τίποτα. Σίγουρα λοιπόν. Φάνηκε ότι ήταν από την αρχή λάθος. Ναι, ναι, αυτό ήταν λάθος από την αρχή. Τότε εγώ ήμουν αθυποπλήρωτος, το θυμάμαι καλά, και όλοι οι καπετανέοι είχαν μιλήσει να μην γίνει αυτό το πράγμα. Βέβαια δεν είναι μόνο η Τίνο, είναι πολλά λιμάνια. Εντάξει, εμείς έτσι όπως είμαστε, τα δουλεύουμε τα λιμάνια, βέβαια είναι αναλόγως στους καιρούς, αλλά το size, όπως για παράδειγμα αυτού του βαποριού εδώ πέρα, που είναι για όλα τα λιμάνια του Αιγαίου, για τα πάντα, και έτσι όπως το έχουμε κάνει τώρα, το πλοίο το έχουμε πάει σε κατηγορία πλοίων Α1, δηλαδή μπορούμε να πάμε παντού, λόγω του ότι κάνουμε και το ταξίδι αυτό που φτάνουμε μέχρι Κάνδρο, Τίνο, Μύκονο, Πάρο, Σαντορίνη, Ηράκλειο, είναι στην κατηγορία Α1. Αλλά το σίγουρο είναι ότι εάν δεν δοθούν τα έργα σε ιδιώτες, δεν πρόκειται να κάνουμε προκοπή. Γνωρίζουμε ότι κατάγεσαι από την Αυτομάνα Άνδρο. Ποιο μέρος? Εγώ είμαι από ένα χωριό πάνω τον Πατσίτη, Κατάγγυλο. Όλοι, τα περισσότερα σπίτια στην Άνδρο έχουν και ένα ναυτικό. Ή εφοπλιστή, γιατί είναι και ως γνωστό το νησί των εφοπλιστών. Έτσι. Όπως και τα αφεντικά μας, οι αδελφοί Στεφάνου είναι από την Άνδρο. Βοηθάνε την Άνδρο, τους ανδριώτες, και εδώ μέσα στο βαπόρι εγώ έχω πάρα πολλά παιδιά από την Άνδρο. Δηλαδή στους 55 που είμαστε, αν όχι 20-15, είμαστε σίγουρα ανδριώτες. Από την παιδική ηλικία υπήρχε κάποιο καράβι που να δώσει το έναυσμα για να πεις ότι εγώ θα γίνω ναυτικός? Ναι. Καταρχήν εγώ, εντάξει, λίγο τις ηλικίες μου θυμάμαι από το Barry Express και μετά όλα τα υπόλοιπα. Άρα και το Επτάνησος. Έτσι. Από εκεί όταν πηγαίνω ερχόμουν, ακούγαμε όλοι κακά τα ψέματα. Ο Καπετάκος, ο Τζόρτζης, το Επτάνησος, το ένα, το άλλο. Γνωρίζουμε όμως ότι είσαι ένας από τους μαθητές του Καπετάκωστα Τζόρτζη. Ακούστε, από όλους τους καπετανέους, όπως κρίνει ο καθένας, παίρνει τα καλά, αυτά που χρειάζεται. Ναι, έχω πάρει όπως και σήμερα, ακόμα και τώρα, οτιδήποτε χρειαστώ, καταρχήν είναι στην εταιρεία μας, οτιδήποτε χρειαστούμε, οτιδήποτε θέλουμε, τον παίρνουμε τηλέφωνο, όχι μόνο αυτό, όλο, αλλά σε αυτόν έχουμε ένα παραπάνω, ας το πούμε, μια βοήθεια παραπάνω, γιατί γνωρίζει, ξέρει τι θέλουμε. Θέλουμε αυτό, τάκ, την άλλη μέρα θα είναι εδώ πέρα, θα είναι. Λοιπόν, όπως είπατε, έχω πάρει πάρα πολλά κομμάτια από τον Καπετάκωστα. Βέβαια, ο καθένας έχει τη δική του προσωπικότητα. Ναι. Δεν μπορεί κανένας να γίνει σαν τον Καπετάκωστα ή κανένας να γίνει σαν και εμένα, για παράδειγμα. Ο καθένας έχει τη δική του προσωπικότητα και τη φτιάχνει όπως εκείνος θέλει. Εγώ έχω πάρει κάποια καλά, που θεωρώ για μένα καλά, κομμάτια του Καπετάκωστα. Μου έχει δείξει πάρα πολλά πράγματα. Μου έδωσε τον αέρα καταρχήν στην αρχή της πλειαρχίας μου για να ξεκινήσω, γιατί δεν με έκοψε ποτέ. Μου έλεγε πάντα δώσ' του παραπάνω, δώσ' του. Μου έχει δώσει αυτό, την εργατικότητα, τα κίνητρα για να προχωρήσω μπροστά. Και από άλλους καπετανέους, όπως από τον καπετάνιο τον Τρέσο, που είμαστε μαζί 5 χρόνια, που τον είχα καπετάνιο, ήμουν εγώ ύπαρχος, έχω πάρει και από αυτόν κάποια πράγματα. Από όλους, όπως και από καπετανέους της Blue Star, έχω και από αυτούς πάρει κάποια άλλα πράγματα. Δηλαδή, κρατάς όσα εσύ, όσα θεωρείς σωστά, για να προχωρήσεις μπροστά. Σε ποια σχολή σπουδάσες? Εγώ πέρασα στον Ασπρόπυργο. Τελείωσα τον Ασπρόπυργο, μπήκα το 2000 και τελείωσα το 2004. Μετά η πορεία πώς ήταν? Ακούστε, εγώ πηγαίνω, ερχόμουνα κάθε Σαββατοκύριακο, πήγαινα στη σχολή, τα Σαββατοκύριακα ερχόμουνα στην Άνδρο και τις Κυριακές επέστρεφα για να πάω στη σχολή μου. Πήγαινε, ερχόμασταν, λόγω του ότι ήταν τότε το Super Ferry 2, πήγαινε, ερχόμασταν με αυτό, ερχόμασταν απόγευμα με το τοπικό Παρασκευή με αυτό, Κυριακή γίνουσαμε πίσω.
Όταν φτάσαν οι μέρες να μπαρκάρω, να κάνουμε το πρώτο εκπαιδευτικό ταξίδι, ανέβηκα, έβλεπα τον καπτάν Κώστα κάθε φορά, μας έβλεπε και αυτός, μας γνώριζε φατσικά, γνωριζόμασταν. Και περνάω, μου είχαν πει πολύ για να πάω έξω. Εγώ ήθελα μέτρο και εδώ, η ακτοπλοεία. Περνάω, του λέω, καπτάν Κώστα, τελειώνω στις 16 του μήνα τις εξετάσεις. Μπορούμε να κάνουμε κάτι, να έρθω εδώ μαζί σου. Λέει, με το που τελειώσεις το τελευταίο μάθημα, πήγαινε στο... παίρνω από το γραφείο. Τότε ήταν Στρίτζης. Μετάβαση σε Blue Star. Σε Blue Ferris τότε. Όντως, 16 Ιουνίου τελείωσα, πήγα στο γραφείο, 17 ήμουν στο Super Ferry 2. Και από τότε ήμασταν μαζί, έτσι συνέχεια, και δεν έχω χάσει ούτε μέρα. Οπότε είσαι ένας κλασικός ακτοπλός πλοίαρχος. Ναι, μόνο ακτοπλοεία, μόνο ακτοπλοεία. Και από ποια καράβια πέρασες από τότε? Super Ferry 2. Για λίγο στο Aqua Jewel, στο Αφροδίτη, με τον καπταμάκι το Σκιαδά. Στο Aqua Jewel με τον καπταϊσίδωρο το Μαμίδι. Μετά Blue Star Naxos. Στον Naxos πέρασαν πολλοί, όπως ο καπτακυριάκος Χωριανόπουλος, ο καπταμακάριος ο Λύρας, ο καπταμάριος ο Αντωνίου. Μην ξεχάσω για κανένα. Γιατί τότε στην Blue Star αλλάζουν, έχουν και αυτό το rotation. Με πολύ καλούς καπετανέους και εκεί. Με τον... πώς το λέμε, τον Τεντόπουλο, τον καπταδίμη τον Τεντόπουλο. Με τον καπτα Αντρέα τον... πώς λέγεται στο επόμενο, τον Μαρκέτο, ναι. Μόλις αυτούς και στο τέλος, όταν το 2011 που ξεκίνησε η Golden Star Ferries που πήρανε το Super Ferry 2, από τότε είμαι εδώ με τον καπτατάσο τον Τρέσο, που και αυτός, που και από αυτόν πήρα κάποια πολύ καλά πράγματα. Δηλαδή είναι και αυτός ένας από τους, από τους καλούς δασκάλους, που πήρα κάποια πράγματα καλά από αυτόν. Ως πλοίαρχος της Golden Star Ferries, για τον λόγο ότι η εταιρεία έχει και τα ταχύπλοα, θα ήθελες να πας σε κάποιο από τα ταχύπλοα? Βεβαίως. Αν μου πει η εταιρεία μου ότι υπάρχει ανάγκη, πρέπει να πάω σε ένα ταχύπλο, βεβαίως και θα πάω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όπως έχω ξαναπεί, είμαι στρατιώτης. Δεν είμαι μόνο καπετάνιος, ναι, αλλά όπου μου πούν, όπου χρειαστεί ανάγκη, θα πάω. Δεν θα το επιδιώξω μόνος μου. Δηλαδή ότι θα πω θέλω να πάω. Αλλά αν χρειαστεί, ναι, βέβαια, θα πάω. Και θα έχεις και μια συνολική εικόνα και από άλλο τύπο πλοίου. Ναι, ναι, ναι. Έτσι είναι, όπως λέμε για το βιογραφικό. Να περάσω και από ένα ταχύπλο. Είσαι παντρεμένος? Ναι, είμαι παντρεμένος, με ανδριώτησα. Έχω 3 παιδάκια, 3 κοριτσάκια. Τώρα βλέπουμε πώς είναι η ζωή, πώς προχωράνε τα πράγματα, πώς εξελίσσεται μέσα από τα παιδιά μας. Εντάξει, μεγαλώνουμε μαζί με τα παιδιά. Τουλάχιστον είσαι σχετικά κοντά στο σπίτι. Ναι, ναι. Είμαστε, δηλαδή βοηθάμε όσο μπορούμε για να μεγαλώσουμε την οικογένειά μας. Και είμαι μέρα παραμέρα τώρα με αυτά τα δρομολόγια. Και όταν αλλάζουμε που από τις 12 του Οκτώβρη, για παράδειγμα, που θα κάνουμε λογικά την Άδρο, την Ομίκονο, είμαστε σχεδόν κάθε μέρα. Αν όλα είναι εντάξει, αν δεν έχουμε, αν οι καιρικές συνθήκες το βοηθάνε, είμαστε σχεδόν κάθε μέρα σπίτι μας. Με το καλό, με το καλό. Σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή την όμορφη κουβέντα που είχαμε και να ευχηθούμε να έχεις πάντα καλές θάλασσες. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά και εσείς. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε και ήρθατε μαζί μας. Και καλή συνέχεια στο ταξίδι μας. Ευχαριστούμε.